Οι παρούσες συνθήκες είναι ίσως οι καλύτερες για παραγωγή, αφού και τα πάνελ στην οροφή αλλά και αυτά μπροστά σύντομα όλα θα είναι στον ήλιο. Από αυτό το σύστημα φορτίζουμε το ηλεκτρικό ποδήλατο, το ηλεκτρικό αυτοκινητάκι και το επαναφορτιζόμενο χλωκοπτικό και τον επαναφορτιζόμενο σκύλο φυσικά. Το ποδήλατο είναι μια απλή μετατροπή από kit του εμπορίου με μπροστά μοτέρ. Εδώ είναι τα controllers και έχω τυπώσει ένα κουτί για την μπαταρία, η οποία είναι μια 11S, κάθεται ακριβώς, λειτουργεί και σαν φτερό για τις λάσπες. Το κινητάκι είναι ένα πρώην 12V αυτοκινητάκι για παιδιά, το οποίο πλέον φοράει μια 20V 5S μπαταρία και πάει σαν σύφουνας. Το χλωκοπτικό κάνει πολύ καλή δουλειά. Ήταν ένα απλό χλωκοπτικό με καλώδιο της Bosch, του οποίου το μοτέρ κάηκε, και επειδή είχα ένα μοτέρ 24V 250W από ένα σκουτεράκι κινέζικο, το οποίο έχει καταστραφεί, κατάφερα, ανέκτησα το μοτέρ και πλέον λειτουργεί άψογα. Αυτές οι τρεις δηλαδή επαναφορτιζόμενες συσκευές λειτουργούν αποκλειστικά με ρεύμα από την εγκατάσταση αυτή των πάνελ. Και εννοείται πως με ρεύμα από το ηλιακό τροφοδοτήθηκε ο 3D εκτυπωτής, ο οποίος είναι η πλέον μεγαλύτερη κατανάλωση καθώς έχει θερμικά φορτία και μέσα σε 10-15 ώρες που μπορεί να διαρκέσει μία εκτύπωση μπορεί να αδειάσει και τις μισές μπαταρίες. Σχεδόν τα πάντα εντός του υποστέγου λειτουργούν με ηλιακή ενέργεια, η οποία αποθηκεύεται στις μπαταρίες που βρίσκονται στο κελάρι. Με ρεύμα από την εγκατάσταση του πάνελ λειτουργεί και ο φωτισμός ο εσωτερικός του υποστέγου, καθώς επίσης και ο φωτισμός των δέντρων. Αυτές είναι κάτι πολύ ωραίες λάμπες, οι οποίες λειτουργούν από 12 μέχρι 80V DC. Οι μπαταρίες βρίσκονται στο κελάρι που βρίσκεται ακριβώς κάτω από αυτή την αποθήκη. Δεν τις δείχνω σε αυτό το βίντεο, σε κάποιο επόμενο. Αν σας ενδιαφέρει όλη αυτή η ιστορία, κάντε like το βίντεο και μοιραστείτε το με φίλους και γνωστούς οι οποίοι ενδεχομένως ενδιαφέρονται για κάτι αντίστοιχο. Αν θέλετε να εμβαθύνω περισσότερο σε κάποιο από αυτά τα εξαρτήματα τα οποία παρουσιάστηκαν, είτε στο ποδήλατο, είτε στο χλωκοπτικό, είτε στο αυτοκίνητο, είτε στο ηλιακό σύστημα, τον τρόπο με τον οποίο γίνεται η φόρτιση, το πώς παρουσιάζονται στην εφαρμογή του κινητού, του ηλιακού φορτιστή, τα διάφορα στοιχεία, γράψτε κάτω στα σχόλια.